Έχει περάσει σχεδόν μία δεκαετία από τη στιγμή που ο τρόπος επικοινωνίας με το άλογο εδώ στην Ελλάδα άλλαξε σημαντικά. Οι περισσότεροι σήμερα πιστεύω πως γνωρίζουν τον άνθρωπο που ευθύνεται κυρίως για αυτή τη σημαντική αλλαγή. Εγώ εκείνη την περίοδο ήμουν στο εξωτερικό και έκανα τα πρώτα εκπαιδευτικά βίντεο, καθώς εδώ στην Ελλάδα ένα όνομα άρχισε να ακούγεται ολοένα και περισσότερο. Το όνομα του πολύ καλού μας φίλου και δάσκαλου, Σταύρου Στιβ Βεργή. Μόλις επέστρεψα λοιπόν στην Ελλάδα, τον πήρα αμέσως τηλέφωνο για να έρθει εδώ στη Θεσσαλονίκη και να τον γνωρίσω από κοντά. Ο Στιβ εκείνη την περίοδο ήταν περιζήτητος. Ταξίδευε από τη μία άκρη της Ελλάδας στην άλλη για να παρουσιάσει τη δουλειά του με τα άλογα, κάτι εντελώς καινούριο και μοναδικό για τα δεδομένα της χώρας μας. Σκέψου ότι εκείνη την εποχή η πληροφορία δεν κυκλοφορούσε με τον ίδιο τρόπο όπως σήμερα, γιατί τότε μόλις είχαν αρχίσει να χρησιμοποιούνται ευρέως τα κοινωνικά δίκτυα όπως το Facebook και το YouTube. Οι γνώσεις μεταδίδονταν κυρίως από στόμα σε στόμα ή στην καλύτερη περίπτωση από τα άλογο φόρουμ και ένα περιοδικό που κυκλοφορούσε τότε, το Άλογο. Ο λόγος λοιπόν που όλοι ήθελαν να δουν τη δουλειά του Στιβ και να τον γνωρίσουν από κοντά ήταν επειδή ο Στιβ είχε ένα πολύ ξεχωριστό τρόπο δουλειάς, μια πολύ απλή μέθοδο και τρομερή μεταδοτικότητα. Σχεδόν πολιτική θα μπορούσε να πει κανείς. Συνήθως μέσα σε ένα διήμερο σεμινάριο είχε καταφέρει να ξεκινήσει πουλάρια, να λύσει προβλήματα συμπεριφοράς και να αφήσει πίσω του αρκετή γνώση, έτσι ώστε πολύ σύντομα σε κάθε νομό της χώρας να υπάρχει κάποιος μαθητής του που σήμερα να ασχολείται σοβαρά και επαγγελματικά με την εκπαίδευση των αλόγων. Εκτός λοιπόν από την πολύ ξεχωριστή μέθοδο, ο Στιβ χρησιμοποιούσε και 3 πολύ ξεχωριστά εργαλεία, τα οποία τότε δεν ήταν καθόλου συνηθισμένο να τα βρεις σε κάποιο κατάστημα. Το πρώτο ήταν το εκπαιδευτικό σκηνένιο καπίστρι από σκληρό λεπτό κορδόνι με 4 κόμπους στη μύτη, το τετράμετρο σκηνή εκπαίδευσης με δαχτυλίδι, κρίκο και δερμάτινη κατάληξη, το οποίο έμοιαζε πολύ περισσότερο με το σκηνάκι οδήγησης που έχουν όλοι στον Όμιλο παρά με τον ημάντα σειραγώγησης, τον οποίο υποτίθεται ότι χρησιμοποιούσαν για την εκπαίδευση του αλόγου. Και το τρίτο εργαλείο ήταν η εκπαιδευτική ράβδος με το κορδόνι, την οποία ο Στιβ αποκαλούσε καλαμάκι. Και το έλεγε καλαμάκι επειδή αυτό ήταν στην ουσία. Μιας και έπρεπε να ταξιδεύει συνήθως από μέρος σε μέρος και συνήθως με το αεροπλάνο, δεν μπορούσε να κουβαλάει ένα τέτοιο φωνικό όπλο μαζί του, οπότε φτάνοντας εκεί, έστειλε τους μαθητές του να κόψουν ένα καλάμι από την καλαμιά του στάβλου, όλοι οι στάβλοι έχουν και μια καλαμιά, και με λίγη μονοτική ταινία κολλούσε στην πάνω άκρη ένα κορδόνι, ενώ στην κάτω άκρη την τύλιγε αρκετές φορές έτσι ώστε να φτιάξει ένα χερούλι. Μια απλή και πρακτική αλλά και τζάμπα λύση. Σήμερα βέβαια μπορείς να αγοράσεις μια τέτοια πανέμορφη ράβδο από ένα κατάστημα υπασίας το οποίο εξειδικεύεται σε τέτοιο εξοπλισμό, όπως η επιχείρηση RG's Art, που είναι πολύ πιο πρακτική και πολύ πιο ανθεκτική από ένα καλάμι. Αυτή τη ράβδο συγκεκριμένα την έχω 8 χρόνια και δεν της έχω φερθεί καθόλου καλά, για να πω την αλήθεια. Βέβαια αυτό ήταν και κάτι που μου άρεσε με το καλαμάκι του Στιβ. Το γεγονός ότι ήταν τόσο εύθραυστο και τόσο εύκολο να σπάσει, πόσο αντοχή να έχει ένα καλάμι 8-10 χιλιοστών αν το χτυπήσεις με δύναμη πάνω στο άλογο, ανάγκασε αυτόν που τη χρησιμοποιούσε να έχει μαλακά χέρια και να βρει ένα διαφορετικό κίνητρο, ένα διαφορετικό τρόπο, αν το άλογο δεν ανταποκρινόταν, αντί να αυξήσει την πίεση. Μιας και είπαμε λοιπόν για πίεση, η εκπαιδευτική ράβδος δεν είναι μαστίγιο. Εσύ αν θέλεις μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν μαστίγιο, αλλά δεν είναι μαστίγιο. Κάτι που θα έλεγε ένας παλιός μάστορας είναι, αν το μόνο εργαλείο που έχεις είναι ένα σφυρί, τότε το κάθε πρόβλημα μπορείς μόνο να το αντιμετωπίσεις σαν καρφί. Δηλαδή να το χτυπήσεις. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και εδώ. Αν δώσω τη ράβδο σε κάποιον και του πω ότι είναι μαστίγιο, το μαστίγιο έχει μόνο μία χρήση, μόνο έναν ορισμό. Να χτυπήσεις κάποιον με σκοπό να προκαλέσεις πόνο. Αντίθετα, πρέπει να σκεφτείς τη ράβδο σαν προέκταση του χεριού σου, σαν ένα μακρύτερο χέρι. Και τι καλύτερο πολυεργαλείο από το ανθρώπινο χέρι. Η εκπαιδευτική ράβδος λοιπόν, στα χέρια ενός έξυπνου, σκεπτόμενου άλογα, είναι ένα πολυεργαλείο. Όχι άλλο ένα χαζό μαστίγιο που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μόνο για να χτυπάς και να κακοποιήσεις το άλογό σου. Μα είναι δυνατόν να πιστεύουν κάποιοι ότι αγαπούν πραγματικά το άλογό τους? Δυστυχώς, ενώ για την εκπαιδευτική ράβδο ξέρουμε τόσο λίγα, για το μαστίγιο έχουμε ένα ολόκληρο τόμο με διαφορετικά μεγέθη, πάχη και χρώματα. Τι πιστεύεις δηλαδή, ότι αν είναι ροζ
και έχει μια πεταλουδίτσα στην άκρη, το άλογο πονάει λιγότερο? Άσε με να σου πω κάποια πράγματα και να σου αποδείξω πόσο χρήσιμο εργαλείο είναι η εκπαιδευτική ράβδος. Λοιπόν, αυτό εδώ για παράδειγμα είναι ένα κλασικό αθλητικό μαστίγιο ντρεσάζ. Δεν θέλω να πιστεύεις ότι έχω κάτι εναντίον του. Η αλήθεια είναι πως το έχω χρησιμοποιήσει για να εξοικειωθεί το άλογό μου σε αυτόν τον χαζό εκνευριστικό θόρυβο που κάνει. Πέρα από αυτό και φυσικά από το να το χρησιμοποιήσεις για να μαστιγώσεις το άλογό σου, είναι παντελώς άχρηστο. Είναι τόσο λεπτό και εύκαμπτο που δεν μπορείς να το ελέγξεις ικανοποιητικά και να το χρησιμοποιήσεις σαν προέκταση του χεριού σου. Είναι αυτό που αποκαλούμε κακός αγωγός. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή πάντα όταν χρησιμοποιείς ένα εργαλείο κοντά σε ένα άλογο δημιουργείς ενέργεια ή κύματα, είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να μεταφέρεις με ακρίβεια την ίδια ένταση από το δικό σου σώμα στο σώμα του αλόγου. Από το δικό σου χέρι δηλαδή στην άλλη άκρη του εργαλείου σου και επάνω στην ευαίσθητη επιδερμίδα του αλόγου. Και δεν θέλω να σκέφτεσαι ένα χτύπημα όταν το λέω αυτό, αλλά ένα χάδι. Η σκληρή και άκαμπτη ράβδος είναι απίστευτα πρακτική για να μεταφέρεις κάτι σαν ένα χάδι πάνω στο άλογο, σε ένα σημείο 120 εκατοστά μακριά από το χέρι σου. Αν φοβάσαι για το πώς θα το κάνεις αυτό, βάλε απλά το ένα χέρι στην καρδιά σου και με το άλλο χέρι χάιδεψε το άλογο και πίστεψέ με, θα μεταφέρεις άψογα αυτό που αισθάνεσαι. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς εγώ και όλα τα υπόλοιπα άτομα που μοιραζόμαστε αυτή τη φιλοσοφία δεν συμπαθούμε καθόλου κάποια εργαλεία όπως τις φορδιές με αλυσίδα, τις αυστηρές τομίδες και τα σπιρούνια, γιατί αυτό που κάνουν είναι να πολλαπλασιάζουν την πίεση, το άλογο να πονάει χωρίς να το καταλαβαίνεις και το αποτέλεσμα είναι να δημιουργούνται μετά πολύ σοβαρά προβλήματα. Πρακτικά λοιπόν για όποιον ενδιαφέρεται, η εκπαιδευτική ράβδος αποτελείται από μια συνθετική βέργα, η οποία όμως δεν είναι PVC αλλά ιαλώνυμα. Για να καταλάβεις πόσο ανθεκτικές είναι, παρόμοιες χρησιμοποιούνται στις υπόγειες σύραγγες του μετρό αντί για σιδερόβεργες μέσα στα μπετά. Το χερούλι είναι η χειρολαβή από ένα μπαστούνι του γκολφ. Και αν τα βάλεις αυτά τα δύο μαζί, έχεις ένα συνθετικό μπαστούνι του γκολφ, χωρίς όμως το κεφάλι. Αντίθετα εδώ στην πάνω άκρη, ράβεται ένα δερμάτινο λουράκι, το οποίο σχηματίζει θηλιά, έτσι ώστε να μπορείς να περάσεις, να προσαρμόσεις διάφορα αντικείμενα που θα χρησιμοποιήσεις κατά την εκπαίδευση του αλόγου σου. Κυρίως το κορδόνι. Η αρχική ιδέα πίσω από το κορδόνι ήταν να μπορείς να προεκτείνεις τη ράβδο κατά το διπλάσιο. Βλέπεις, τα περισσότερα άλογα έχουν αρκετό μυαλό για να καταλάβουν μετά από λίγο το πραγματικό μήκος της ράβδου και όταν βρίσκεσαι σχετικά μακριά και δεν τους φτάνεις, να αρχίσουν να σε γράφουν. Εκεί είναι που πολύ απλά ανοίγεις το χέρι σου και τους ρωτάς αν θυμούνται ότι υπάρχει και το κορδόνι. Το κορδόνι συνήθως θα το βρεις ήδη πάνω στην εκπαιδευτική ράβδο όταν την αγοράσεις. Είναι λίγο μακρύτερο από τη ράβδο. Στη μία άκρη του έχει μια θηλιά έτσι ώστε να μπορεί να περάσει μέσα από τον εαυτό του, ενώ στην άλλη άκρη έχει και αυτό μια δερμάτινη κατάληξη όπως και το σκοινί εκπαίδευσης. Παρότι η αρχική ιδέα λοιπόν με το κορδόνι ήταν να λειτουργεί ως επιπλέον προέκταση της εκπαιδευτικής ράβδου για τις ασκήσεις ευαισθητοποίησης και απευαισθητοποίησης, μπορεί να δεις κάποιους να το χρησιμοποιούν και χωρίς τη ράβδο. Αρκετοί λοιπόν αυτό που κάνουν είναι να τοποθετούν το κορδόνι χαμηλά εδώ στο λαιμό του αλόγου, σαν περιλέμιο, και να το χρησιμοποιούν έτσι ως οπτικό ή ως φυσικό βοήθημα. Στην πρώτη περίπτωση δηλαδή, το κορδόνι απλά βρίσκεται εκεί. Θέλουμε απλά να λειτουργεί σαν οπτικό βοήθημα για να μας δείχνει πού βρίσκεται αυτό που λέμε γραμμή οδήγησης. Η γραμμή οδήγησης είναι ένα νοητό όριο μεταξύ του πρόστιου και του οπίστιου τμήματος του αλόγου. Αυτό μας βοηθάει επειδή οτιδήποτε βρίσκεται πίσω από αυτή τη γραμμή έχει να κάνει με τη δύναμη, την ταχύτητα, την επιτάχυνση, ας πούμε τη μηχανή του αλόγου, ενώ οτιδήποτε βρίσκεται μπροστά από αυτή τη γραμμή έχει να κάνει με την πορεία και την κατεύθυνση. Πρόκειται δηλαδή για το τιμόνι και το φρένο του αλόγου. Στην άλλη περίπτωση που χρησιμοποιείται ως φυσικό βοήθημα δηλαδή, μιλάμε για την περίπτωση που κάποιος έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο που χρησιμοποιεί κυριολεκτικά μόνο το περιλέμιο για να ελέγχει και να καθοδηγεί το άλογό του. Αν και θα το προτιμούσα, δεν είναι απαραίτητο να πας και να αγοράσεις μια τυποποιημένη ράβδο. Ίσως μπορείς να φτιάξεις μια. Ο φίλος μου ο Σταύρος ο Καλαμάρης, άλλος ένας Σταύρος στο ίδιο βίντεο, έφτιαξε μια από ένα κλαδί λεύκας, δερμάτινο κορδόνι και λίγο σπάγκο. Ο Γιώργος ο Πατλάκας, και αυτός μαθητής του Στίβ, εκτός από το γεγονός πως πρόκειται για έναν αλογά που ασχολείται σφαιρικά με το άλογο,
είναι βασικά γνωστός για τη δουλειά του με δύσκολες και επικίνδυνες περιπτώσεις αλόγων. Όταν τον είχα δει λοιπόν στο πεδίο της μάχης, είχε φτιάξει κάπως μία ράβδο με πλαστικό πράσινο σωλήνα. Λένε ότι τα εργαλεία κάνουν τον μάστορα, εγώ πιστεύω και το αντίθετο, πως ο μάστορας κάνει τα εργαλεία. Αν μια πατέντα λειτουργεί για κάποιον όπως τον Γιώργο, σίγουρα θα λειτουργήσει και για σένα. Δεν έχει και πολύ σημασία όπως καταλαβαίνεις, αρκεί να μπορείς να μεταφέρεις με αμεσότητα και ειλικρίνεια την ενέργεια που θέλεις από την άκρη του πραγματικού σου χεριού στην άκρη της προέκτασής του. Αλλά για ποιο λόγο τελικά χρειάζεται να προεκτείνουμε τεχνητά το σώμα μας? Υπάρχουν δύο λόγοι για τους οποίους χρειάζεται να το κάνουμε αυτό. Καλύτερη επικοινωνία και περισσότερη ασφάλεια. Έχεις παρατηρήσει πως επικοινωνούν τα άλογα μίας αγέλης? Κυρίως με τη γλώσσα του σώματος. Πως για παράδειγμα το ψηλότερο σε ιεραρχία άλογο θα χρησιμοποιήσει το λαιμό και το κεφάλι, τη ζώνη 1 και 2 που λέμε, ή την ουρά του και τα πίσω πόδια, ζώνη 5, για να διώξει ένα άλλο άλογο. Βλέπεις, το σώμα του αλόγου είναι εντελώς διαφορετικό από το δικό μας σε σχέση με το έδαφος. Πάμε λίγο πιο μακριά για να πιάσεις την εικόνα. Όπως βλέπεις λοιπόν, εμείς στεκόμαστε όρθιοι. Το ανθρώπινο σώμα είναι ψηλό και κάθετο, ενώ το σώμα του αλόγου είναι μακρύ και οριζόντιο. Με την εκπαιδευτική ράβδο λοιπόν αυτό που κάνεις είναι να αποκτάς προσωρινά κεφάλι και λαιμό ή κορμό και καπούλια και ουρά και να μοιάζεις πολύ περισσότερο με το άλογο με το οποίο προσπαθείς να επικοινωνήσεις. Γι' αυτό το λόγο και η εκπαιδευτική ράβδος χωρίς το χερούλι από το οποίο την κρατάς πρέπει να έχει περίπου το ίδιο μήκος με το λαιμό και το κεφάλι, τα πόδια του αλόγου, αλλά και με την ουρά του. Για παράδειγμα, τώρα που θέλω να ξεκινήσω το άλογο, μπορώ να αφήσω το κορδόνι και το κορδόνι να γίνει η μικρή ουρίτσα μου. Αν τυχαίνει να έρχεσαι σε επαφή με πολλά άλογα, θα συναντήσεις και κάποια που δεν είναι και τόσο δεκτικά στην ανθρώπινη επαφή. Αυτό σημαίνει πως μπορεί να υπάρχουν σημεία πάνω στο σώμα τους που να είναι περισσότερο ευαίσθητα και να αντιδράσουν με άσχημο και επικίνδυνο τρόπο, όπως να κλωτσίσουν ή να δαγκώσουν. Αυτά τα σημεία συνήθως είναι το στήθος, το κεφάλι, κυρίως τα αυτιά, γενικά τα πόδια, η κοιλιά και τα γεννητικά όργανα. Το ξέρω πως κάτι τέτοιο ακούγεται τρομακτικό, αλλά η αλήθεια είναι πως είναι απόλυτα φυσιολογικό για ένα άλογο να είναι υπερπροστατευτικό προς τις ευαίσθητες περιοχές, γιατί χάρη σε αυτό το ένστικτο κατάφερε να επιβιώσει μέχρι σήμερα. Παρ' όλα αυτά, είναι απαραίτητο να μάθει να δέχεται ή να ανέχεται, δεν μας ενδιαφέρει, την επαφή σε όλα τα σημεία του σώματός του. Σκέψου την περίπτωση που μπορεί να πάθει κάτι και να χρειαστεί να επέμβει ο υπίατρος. Δεν επιτρέπεται να υπάρχουν τέτοια σημεία πάνω στο σώμα του δικού μας προσωπικού αλόγου που να μην μπορούμε να τα αγγίξουμε. Συνήθως βέβαια, αν εφαρμόσεις σωστά και οργανωμένα τις ασκήσεις απευαισθητοποίησης, το άλογο αντιλαμβάνεται πολύ γρήγορα πως δεν έχει σκοπό να του κάνεις κάτι κακό και σταματά να αντιδρά. Τα περισσότερα άλογα φυσικά σήμερα μεγαλώνουν με ανθρώπινη επαφή, οπότε δεν παρουσιάζουν τέτοια θέματα. Όπως και να έχει, εγώ θα προτιμούσα, εάν ένα άλογο κλωτσίσει, όσο μικρή και αν πιστεύω πως είναι η πιθανότητα, να κλωτσίσει τη ράβδο και όχι το χέρι μου. Ή εάν ορμήσει, να έχω μια σχετική απόσταση από το στόμα του ή τέλος πάντων από το σώμα του αλόγου. Έτσι λοιπόν η ράβδος είναι μια καλή ιδέα για να αγγίξεις όλες τις περιοχές του αλόγου προτού βάλεις το χέρι σου και να ελέγξεις αν είναι όντως ασφαλής. Κάτι που με εκνευρίζει απίστευτα είναι όταν βλέπω άλογα να βρίσκονται κυριολεκτικά πάνω στον ιδιοκτήτη τους. Δεν μπορώ να καταλάβω πως δεν τους ενοχλεί το γεγονός ότι ένα ζώο 400 κιλών, μπορεί και παραπάνω, τους μπρώχνει και τους ποδοπατά. Αναρωτιέμαι πώς θα ένιωθαν αν αυτό τους το έκανε ένας περαστικός στο δρόμο κάθε φορά που τους έβλεπε. Φυσικά δεν ρίχνουν την ευθύνη στο άλογο. Είναι δική μας ευθύνη να υπερασπιστούμε και να οριοθετήσουμε τον προσωπικό μας χώρο. Το άλογο δεν υπάρχει περίπτωση να καταλάβει πόσο μικρότεροι και πιο ευαίσθητοι από αυτό είμαστε. Σε αυτή τη βασική αρχή χρησιμεύει πάρα πολύ η εκπαιδευτική ράβδος. Κυρίως επειδή μπορεί να γίνει ένας ξεκάθαρος δείκτης αυτού του χώρου. Με τη ράβδο δηλαδή σαν ακτίνα και το σώμα σου ως κέντρο, ζωγράφισε έναν νοητό κύκλο γύρω σου. Θυμάσαι τα στεφάνια που είχαμε στον νηπιαγωγείο. Προσπάθησε να φανταστείς πως υπάρχει ένα αόρατο στεφάνι γύρω σου, το οποίο ορίζει τον προσωπικό σου χώρο.
δεν θέλεις το άλογο να παραβιάζει αυτό το χώρο, εκτός και μόνο εάν το έχεις προσκαλέσει εσύ. Άλλη μία ανάμνηση από τα παιδικά χρόνια ήταν όταν κάποιος μεγαλύτερος, για να σε πειράξει, έβαζε το δάχτυλό του κάτω από το αυτί σου, πίσω από το σαγόνι σου εδώ πέρα και σε πίεζε. Καθόλου ωραίο. Έχω δει ότι και στο άλογο δεν του αρέσει καθόλου αυτό. Οπότε αυτός μπορεί να είναι ένας εύκολος τρόπος για να μου κάνει λίγο χώρο. Μπορώ να βάλω την εκπαιδευτική ράβδο ακριβώς εκεί που χωρίζει το κεφάλι με το λαιμό και πιέζοντας να τη ζητήσω να βγει από το δικό μου χώρο. Και αφού καλύψαμε το θέμα της ασφάλειας και αρχίσαμε να κουνάμε λίγο και το άλογο, τώρα μπορούμε να μιλήσουμε νομίζω και για την επικοινωνία. Ένα πολύ συχνό ανθρωποπρόβλημα, όχι αλογοπρόβλημα που ακούω, είναι η σειραγώγηση. Και είναι δικό μας πρόβλημα, γιατί εμείς είμαστε αυτοί που κάνουμε την ερώτηση ή το αίτημα. Αν το άλογο δεν ανταποκρίνεται, το πιο πιθανό είναι πως έχει μπερδευτεί και δεν έχει καταλάβει καλά την ερώτηση. Το πιο πιθανό δηλαδή είναι ο άνθρωπος να μην θέτει το σωστό ερώτημα. Για παράδειγμα, να στέκεται εδώ και να αρχίζει να κουνάει το μαγικό του ροζ μαστίγιο. Συνήθως τι γίνεται, δεν συμβαίνει τίποτα ή συμβαίνουν τα πάντα εκτός από αυτό που θέλουμε. Το βασικό πρόβλημα εδώ είναι πως το άλογο βρίσκεται εκεί. Πώς περιμένεις να ξεκινήσει ένα άλογο όταν στέκεσαι ακριβώς μπροστά του? Τα περισσότερα άλογα τουλάχιστον θα προτιμούσαν να μην περάσουν πάνω από τον ιδιοκτήτη τους. Αυτό που πρέπει να κάνουμε πρώτα απ' όλα είναι να ανοίξουμε μια φανταστική πόρτα από εκεί που θέλουμε το άλογο να πάει. Μετά να πάμε πίσω και να κάνουμε αυτό το αντιπαθητικό πράγμα που κάναμε προηγουμένως. Που βάλαμε τη ράβδο εδώ και κουνήσαμε το λαιμό και το κεφάλι του αλόγου. Θα στείλουμε δηλαδή το λαιμό και το κεφάλι του αλόγου έξω, έτσι ώστε τι να γίνει? Το σώμα του να σταματήσει να είναι κάθετο με το δικό μου και να είναι οριζόντιο. Τώρα το μόνο που χρειάζεται είναι να βάλουμε λίγο γκάζι. Μετά, τη στιγμή που θέλουμε να σταματήσουμε, τι κάνουμε? Διώχνουμε τα καπούλια του αλόγου προς τα έξω, έτσι ώστε το σώμα του αλόγου να ξαναέρθει κάθετα στο δικό μας και να σταματήσει ακριβώς από εκεί που ξεκινήσαμε. Όλα αυτά τα έκανα παραμένοντας στο ίδιο ακριβώς σημείο, χωρίς να χάσω τη θέση μου. Και από αυτό το σημείο μάλιστα θα απλώσω τη ράβδο και θα τη χαϊδέψω. Επίσης, αν βρίσκεται πολύ κοντά μου, μπορώ να τη ζητήσω με την εκπαιδευτική ράβδο να πάει προς τα πίσω και να βγει από τον προσωπικό μου χώρο με αυτόν τον τρόπο. Έλα πάλι εδώ. Ή με αυτόν τον τρόπο. Έλα. Ή και με αυτόν τον τρόπο. Ή μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη ράβδο για να μάθεις το άλογο κάτι συνδυαστικά. Δηλαδή όπως στο μέλλον θα βάλεις το πόδι σου σε αυτό το σημείο και θα πιέσεις έτσι ώστε να τη ζητήσεις να κουνήσει τα καπούλια, μπορείς πρώτα να της το μάθεις πολύ εύκολα πιέζοντας με την εκπαιδευτική ράβδο σε αυτό το σημείο. Έτσι στο μέλλον θα της είναι πολύ πιο εύκολο να πιάσει το νόημα. Φυσικά το ίδιο ακριβώς πράγμα μπορείς να κάνεις και με πιο απαιτητικές ασκήσεις, όπως είναι τα πλάγια βήματα. Πώς θα τη ζητήσεις στο μέλλον όταν θα βρίσκεσαι πάνω στη σέλα να κάνει πλάγια βήματα? Βάζοντας το πόδι σου και πιέζοντας σε αυτό εδώ το σημείο. Γιατί λοιπόν να μην της το μάθεις νωρίτερα από το έδαφος, χρησιμοποιώντας την εκπαιδευτική ράβδο? Έρχεσαι εδώ πέρα. Πολύ όμορφα. Αντίστοιχα, πετώντας το κορδόνι, μπορώ να τη ζητήσω να έρθει σε μένα με πλάγια βήματα. Μπράβο. Είναι θέμα χρόνου μετά να της μάθεις να έρχεται να σε παίρνει από το φράχτη ή από το βήμα. Βήμα λένε τη σκαλίτσα που χρησιμοποιούν στον Όμιλο ή σε κέντρα θεραπείας για μια πιο εύκολη ανάβαση, το οποίο είναι και κάτι που μου αρέσει προσωπικά πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ άσχημο αίσθημα για το άλογο, ιδιαίτερα για κάποιον στα δικά μου κιλά, να προσπαθεί να σκαρφαλώσει και να βάζει όλο του το βάρος από τη μία πλευρά του αλόγου. Κοίταξε πόσο εύκολα χάνει την ισορροπία της όταν θα την τραβήξει από μια πλευρά
Και φαντάσου πόσο ενοχλητικό πρέπει να είναι αυτό για το άλογο. Δεν είναι καθόλου περίεργο πως μετά κάποια άλογα συχαίνονται αυτή τη διαδικασία και υιοθετούν άσχημες συμπεριφορές ως αποτέλεσμα. Αυτό που σου έδειξα πριν είναι πολύ πιο εύκολο και όμορφο και έχει και πολύ περισσότερη πλάκα. Δεν είναι καταπληκτικό το πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις τελικά με ένα απλό ραβδί? Αν ξέρεις φυσικά και πώς να το χειρίζεσαι. Γιατί μιας και κανένας από εμάς δεν μεγάλωσε με μια ράβδο μέσα στη σχολική του κασετίνα, το φυσιολογικό είναι να νιώσεις τρομερά άβολα αρχικά. Όπως και με κάθε εργαλείο, θα χρειαστεί εξάσκηση μέχρι να νιώσουμε πως έχει γίνει ένα με το χέρι μας. Είμαι σίγουρος βέβαια πως όλοι όσοι μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία να εκτελέσουν τις ασκήσεις εδάφους, αργά ή γρήγορα θα μάθουν να χρησιμοποιούν ικανοποιητικά τη ράβδο. Το κακό με αυτό είναι πως όσο μαθαίνεις να τη χρησιμοποιείς, το άλογο μαθαίνει μαζί σου. Οπότε πρέπει να σιγουρευτείς πως έχεις φτάσει στο σημείο που τη χειρίζεσαι με κάποια άνεση. Ίσως το καλύτερο εδώ πέρα είναι να κάνεις λίγο εξάσκηση μακριά από το άλογο, σε κάποιο φράχτη, σε κάποιο δέντρο, εξάσκηση σε ζευγάρια, για παράδειγμα να αλλάξεις με κάποιο φίλο σου, έτσι ώστε να μην δημιουργήσεις στο άλογό σου το αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό που θέλεις. Πραγματικά έπρεπε να είχα βγάλει βίντεο τον εαυτό μου όταν άρχισα να χρησιμοποιώ αυτά τα εργαλεία για να γελάσετε. Μου έπεφταν από το χέρι, πατούσα το κορδόνι, μπερδευόμουν με το σκοινί, ούτε θυμάμαι πόσες φορές μόνο είχα μαστιγώσει την πλάτη μου και είχα χτυπήσει το κεφάλι μου. Θέλω δηλαδή να καταλάβετε πως είναι απόλυτα φυσιολογικό να είσαι σκράπας με κάτι στην αρχή. Θεωρώ πως η εξοικείωση είναι κάτι που θα σου έρθει φυσιολογικά, αν βέβαια τηρείς αυτά που είπαμε. Το μεγαλύτερο λάθος εδώ πέρα είναι όταν κάποιος δεν χρησιμοποιεί αρκετά τη ράβδο. Αυτό είναι σαν να προσπαθείς δηλαδή να μάθεις να παίζεις κιθάρα, ενώ η κιθάρα παραμένει στη θήκη της. Οι περισσότεροι συνηθίζουν να χρησιμοποιούν περιστασιακά τη ράβδο, που και που δηλαδή, ή μόνο στις στιγμές που θεωρούν πως κάνουν εκπαίδευση. Για μένα όμως, και για το άλογο φυσικά, η εκπαίδευση δεν σταματά ποτέ. Κάθε στιγμή το άλογο εκπαιδεύεται και μαθαίνει και κάθε άτομο που έρχεται σε επαφή μαζί του γίνεται αυτόματα και εκπαιδευτής του. Ακόμη και αν δεν έχεις ιδέα τι κάνεις δίπλα στο άλογο, το άλογο εκείνη τη στιγμή μαθαίνει και αυτή είναι η πραγματικότητα. Το θέμα δηλαδή είναι τι μαθαίνει τελικά. Ποια είναι τα δύο μυστικά της σωστής εξάσκησης? Το πρώτο είναι η επανάληψη. Ξανά και ξανά και ξανά, ο ερασιτέχνης μέχρι να καταφέρει να το κάνει μία φορά σωστά, ο επαγγελματίας μέχρι να μην το κάνει ούτε μία φορά λάθος. Το δεύτερο ποιο είναι? Το δεύτερο είναι η συνέπεια. Με τη συνέπεια δεν αποκτάς μόνο δεξιότητα, αλλά δηλώνεις και την αφοσίωσή σου σε αυτό που κάνεις και καθιερώνεις τον ισχυρό σου χαρακτήρα. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα στα αρχικά στάδια της εκπαίδευσης του αλόγου σου. Αν νομίζεις πως το άλογο σου δεν σε παρατηρεί, τότε αυτό που κάνεις είναι να κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Εσύ μπορεί να πιστεύεις πως δεν κάνεις εκπαίδευση όταν το οδηγείς από το στάβλο στην περίφραξη και από την περίφραξη στην αρένα, αλλά το άλογο σου και εκείνη την ώρα μαθαίνει. Μπορεί να του πάρει λίγο χρόνο, αλλά αργά ή γρήγορα θα καταλάβει πως μπορεί να μπει στον προσωπικό σου χώρο ή να σε προσπεράσει ή να μένει πίσω και εσύ να μην είσαι σε θέση να το διορθώσεις επειδή ξέχασες την εκπαιδευτική ράβδο. Θα καταλάβει πως δεν έχεις πάντα την επικοινωνία και τα εργαλεία που σε έκανα να μοιάζεις περισσότερο με άλλο και πως κάποιες στιγμές μπορεί να μην σε σέβεται. Εκτός από το ότι η έλλειψη συνέπειας προκαλεί σύγχυση, είσαι και άδικος προς το άλογο, καθώς κάποιες στιγμές γίνεσαι αυστηρός και απαιτείς απόλυτη πειθαρχία, ενώ άλλες στιγμές είσαι ελαστικός και επιτρέπεις να κυριαρχήσει ο ενθουσιασμός και το χάος. Οπότε, αν είσαι συνεπής, όχι μόνο θα εξοικειωθείς καλύτερα με τα εργαλεία, αλλά θα γίνεις και πολύ καλύτερος δάσκαλος για το άλογο. Ο σωστός αλογάς λοιπόν δεν χρησιμοποιεί την εκπαιδευτική ράβδο μόνο για τις ασκήσεις εδάφους, τη χρησιμοποιεί και στις βόλτες και στην υπασία και γενικότερα πάντοτε και παντού, γιατί το άλογο δεν σταματά να μαθαίνει ποτέ. Κάτι που σίγουρα θα μπορούσες να εξασκήσεις είναι η λαβή σου. Σε ένα από τα μαθήματά μου θα με ακούσεις να μιλώ για 2 λαβές. Δηλαδή για 2 διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους κρατάμε τη ράβδο. Ανάλογα με την άσκηση ή την περίπτωση, θα σου ζητήσω να την κρατήσεις σαν ξύφος εδώ μπροστά σου ή σαν μπατόν του σκι. Σε κάποιες ασκήσεις μάλιστα, όπως όταν οδηγούμε το άλογο ώμο με ώμο, χρειάζεται να μπορείς να μεταβείς άμεσα από τη μία λαβή στην άλλη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί όσο πιο συγχρονισμένες είναι οι κινήσεις σου, τόσο πιο άμεσα θα επιβραβεύσεις ή θα διορθώσεις το άλογο σου και τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχει το μάθημά σου. Θα ήθελα επίσης να βρεις χρόνο και να κάνεις εξάσκηση της κινήσης της ράβδο.
Στις περισσότερες, αν όχι σε όλες τις ασκήσεις, χρησιμοποιούμε ρυθμική πίεση. Η ράβδος πρέπει να κινείται κάθετα. Παρ' όλα αυτά, βλέπω αρκετό κόσμο να την κουνάει οριζόντια και να μην δίνει στο άλογο ούτε μία ευκαιρία πριν τη φάπα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μας εμπιστευτεί ένα άλογο να του δίνουμε αυτό που λέμε την ευγενική ευκαιρία. Πρώτα είπαμε ότι απλά δείχνουμε και το βλέμμα μας μόνο δημιουργεί αρκετή ενέργεια. Μετά, αν αυτό δεν αρκεί, τότε ξεκινάμε να χτυπάμε τον αέρα ρυθμικά, δημιουργώντας ακόμη περισσότερη ενέργεια. Αν αυτό πάλι δεν αρκεί, τότε ξαναχτυπάμε τον αέρα, αλλά τώρα ερχόμαστε όλο και πιο κοντά στο άλογο, έτσι ώστε ήδη στο τρίχωμά του να νιώθει τον αέρα που κουνήσαμε. Αν το κάνεις με αυτόν τον τρόπο, πίστεψέ με, μπορεί να μην χρειαστεί να ακουμπήσεις το άλογό σου ούτε μία φορά. Τι κάνεις δηλαδή με αυτόν τον τρόπο? Του λες πρώτα, προτείνω να πας λίγο πίσω. Σε παρακαλώ, πήγαινε λίγο πίσω. Πρέπει να πας πίσω, μετά πίσω, σκέτο. Θέλω να έχεις υπόψη σου ότι η θέση της ράβδου έχει πολύ περισσότερη σημασία για το άλογο από ότι για σένα. Μου φαίνεται ότι αρκετοί δεν το αντιλαμβάνονται αυτό. Δηλαδή, δεν έχουν επίγνωση του πόσο πιο ευαίσθητο είναι το άλογο στη γλώσσα του σώματός μας, στη στάση μας και στις κινήσεις μας. Αυτό που θέλω είναι να βλέπω τη ράβδο να βρίσκεται την περισσότερη ώρα στο έδαφος. Αυτή είναι η θέση της, η ουδέτερη θέση. Κάθε φορά που σηκώνεις τη ράβδο από το έδαφος, το άλογο περιμένει κάτι να συμβεί. Οπότε πρέπει να υπάρχει ένας λόγος που το κάνεις. Προσέξτε πολύ, αρκετός κόσμος κάνει το λάθος να σηκώνει και να κουνάει τη ράβδο χωρίς να το θέλει και το αποτέλεσμα είναι να τρομάζει το άλογο ή να του προκαλεί σύγχυση. Για παράδειγμα, μπορεί απλά να θες να φτιάξεις το καπέλο σου ή να μαζέψεις το σκοινί ή να αλλάξεις τα εργαλεία από χέρι σε χέρι, αλλά το άλογο δεν γνωρίζει την πρόθεσή σου και τι περιμένεις να κάνει το καημένο, παρά λίγο να του βγάλεις το μάτι. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για το κορδόνι. Αν δεν το χρησιμοποιείς για κάποιο λόγο, μάζεψέ το. Όσο το αφήνεις να σέρνεται και να ρασπώνεται στο έδαφος, φθύρεται και χαλάει. Επίσης, αν το πατήσει το άλογο την ώρα που κάνεις κάτι, θα σου φύγει η ράβδος από τα χέρια. Λοιπόν, θέλω να μάθεις πώς να μαζεύεις το κορδόνι σωστά. Η κίνηση που μου αρέσει είναι αυτή. Κρίκο με το ένα χέρι, κορυφή, χερούλι, τελείωσες. Αυτό που κρέμεται και το πιάνεις στον αέρα έτσι, αναστατώνει πολλές φορές το άλογο, δεν του αρέσει και δεν αρέσει και σε μένα και δεν το κάνω. Σίγουρα λοιπόν κάτι που αρκετοί χρειάζονται εξάσκηση είναι η αλλαγή των εργαλείων από το ένα χέρι στο άλλο. Αν και θα ετοιμάσω ένα βίντεο μόνο για το σκοινί δεν το κρατάμε, αλλά το κρεμάμε από τον αντίχειρά μας. Έτσι είμαστε πρώτα απ' όλα ασφαλείς. Το σκοινί δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να τυλίγεται γύρω από τα δάχτυλά μας. Σε ένα σεμινάριο πριν 2 χρόνια ήρθε και με βρήκε στο τέλος κάποιος που του είχε συμβεί αυτό. Είχε τυλίξει το σκοινί γύρω από το χέρι του, το σκοινί τραβήχτηκε, το άλογο άρχισε να τον σέρνει, το σκοινί τέντωσε και είχε σφίξει τόσο πολύ με αποτέλεσμα το χέρι του και τα δάχτυλά του να διαλυθούν. Το σκοινί απλά το διπλώνουμε με αυτόν τον τρόπο και το κρεμάμε από τον αντίχειρά μας. Όπως κάνουμε και με τα ηνία. Φυσικά δεν μπορούμε να κρατήσουμε το άλογο μόνο με τον αντίχειρα, γι' αυτό μετά απλώς κλείνουμε και τα υπόλοιπα δάχτυλα γύρω από το σκοινί. Έτσι τώρα, αν το σκοινί τραβηχθεί με δύναμη, τα δάχτυλά μου θα ανοίξουν και το σκοινί θα απαγκιστρωθεί, θα γλιστρήσει δηλαδή από τον αντίχειρά μου. Έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορώ εύκολα να το κρεμάω και να το ξεκρεμάω από χέρι σε χέρι. Δεξί, αριστερό. Οκ. Τώρα, όταν στο ένα χέρι μου κρατάω τη ράβδο και στο άλλο χέρι το σκοινί, πάντα δίνω πρώτα τη ράβδο στο άλλο χέρι, μετά το σκοινί και πάντοτε η ράβδος από κάτω από το σκοινί. Ποτέ τη ράβδο από πάνω για να μην ανησυχώ το άλογο χωρίς λόγο. Για να το κάνω όμως αυτό, πρέπει πρώτα αυτό το χέρι μου να είναι ελεύθερο να πιάσει τη ράβδο. Με αυτή την κίνηση λοιπόν περνάω το σκοινί από την έξω πλευρά της παλάμης, με το άλλο χέρι μου κάνω πάσα τη ράβδο καθώς ο αντίχειρας έρχεται και όπως πριν κλέβει το σκοινί. Οκ, καλή εξάσκηση. Και όταν σου παίζει το σκοινί, μην ταλαιπωρείσαι, βασικά μην χάσεις την επαφή που έχεις με το άλογο. Άπλωσε απλά τη ράβδο και σήκωσέ το. Μετά, χάιδεψέ την που ήταν και τόσο καλό κορίτσι και δεν την κοπάνισε. Ένα άλλο προβληματάκι που βλέπω κυρίως αφορά τις μικρόσωμες ιδιοκτήτρες εκπαιδεύτριες αλόγων και είναι ότι αυτή η ράβδος τους πέφτει τεράστια.
Αυτή η ράβδος είναι 1 μέτρο και 20 εκατοστά, δηλαδή το ωφέλιμο μήκος χωρίς το χερούλι είναι περίπου 1 μέτρο. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη, αλλά αυτό είναι αυτό που είναι ιδανικό για μένα προσωπικά. Για κάποιον άλλον, όπως για μια μικρόσωμη κοπέλα, μπορεί να είναι αρκετά μεγάλη και βαριά. Στη θέση σας εγώ, χωρίς δεύτερη σκέψη, θα έκοβα όλο το χερούλι και μετά θα ξαναέφτιαχνα ένα με ταινία ή θα κολλούσα ένα άλλο με σιλικόνη. Μπορείς να παραγγείλεις χερούλια του Golf όπως αυτό που σου έδειξα πριν από το Amazon ή από το eBay, κοστίζουν γύρω στα 5 ευρώ. Αν δεν παίζει αυτό το σενάριο, τότε αυτό που θα σε βοηθήσει πάρα πολύ είναι να μικρύνεις προσωρινά τη ράβδο κρατώντας την από πιο ψηλά. Αυτό θα σου χρησιμεύσει σε διάφορες ασκήσεις, καθώς τώρα θα είναι πολύ πιο εύκολο να τη χειρίζεσαι. Όπως για παράδειγμα στην άσκηση που χτυπάμε κυκλικά το έδαφος για απευαισθητοποίηση. Το ξέρω πως για τους περισσότερους δεν παίζει τέτοιο θέμα, όμως πλέον ολοένα και περισσότερα άτομα αρχίζουν να δουλεύουν με το άλογο με αυτόν τον τρόπο και μεταξύ τους και αρκετά μικρά παιδιά, τα οποία δεν έχουν την ίδια δύναμη και τις ίδιες εντοχές με έναν ενήλικα. Για εμένα είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις άνετα σε ένα μάθημα, γιατί οτιδήποτε σε ενοχλεί και σε κουράζει, σε αποσυντονίζει και θα έχει επιπτώσεις στην ποιότητα του μαθήματός σου. Δεν είναι περίεργο όμως που πολλές φορές και ένας ενήλικας μπορεί να κουραστεί χρησιμοποιώντας τη ράβδο. Φαντάσου να έχεις να κάνεις με ένα γεμάτο ενθουσιασμό, θερμόαιμο άλογο και βρίσκεσαι για παράδειγμα στην άσκηση που ανέφερα προηγουμένως. Απευαισθητοποίηση, στη ράβδο, χτυπώντας το έδαφος με κυκλικές κινήσεις και παίρνει περισσότερο από ό,τι περίμενες. Λογικά μετά από 100-200 επαναλήψεις ο καρπός σου και ο πύχης σου έχουν αρχίσει να καίνε και πάνω που εσύ νομίζεις ότι κάτι έχεις κάνει, τώρα πρέπει να ξεκινήσεις να κάνεις και την αριστερή πλευρά. Καταρχάς δεν ξέρω γιατί οι περισσότεροι έχουν ξεχάσει ότι έχουν και αριστερό χέρι. Κυρίως οι δεξιόχειρες είναι έτσι. Οι αριστερόχειρες όχι τόσο. Χρησιμοποιούν αρκετά καλά και το δεξί τους χέρι. Οι δεξιόχειρες όμως είναι σχεδόν ανάπηροι. Είναι απίστευτο, δηλαδή δεν ξέρω καν και γιατί κουβαλάνε αυτό το βάρος. Μπορούν απλά να το κόψουν. Φυσικά είναι απλά θέμα εξάσκησης. Ο λόγος που το ένα χέρι σου είναι 50 φορές πιο άχρηστο από το άλλο είναι επειδή το χρησιμοποιήσεις 50 φορές λιγότερο από το άλλο. Δυστυχώς αυτή την τρομερή ανισορροπία οι περισσότεροι ιδιοκτήτες έχουν την τάση να τη μεταφέρουν και στο άλογό τους, κυρίως στην ιππασία. Ξέρεις, φαντάζομαι για τι πράγμα μιλάω. Από μια πλευρά ανεβαίνεις, από μια πλευρά διπλώνεις το λαιμό, από μια πλευρά κάνεις κύκλο, από μια πλευρά στρίβεις και κυρίως στο ίδιο βήμα κάνεις ανακουφιστικό τροχασμό και με το ίδιο βήμα μόνο καλπάζεις. Οι καλοί προπονητές φυσικά το γνωρίζουν αυτό και φροντίζουν έτσι ώστε πολύ σύντομα να διορθώσουν τους μαθητές τους προτού καταστρέψουν εντελώς το άλογο. Για να καταλάβεις όμως πόσο βαθιά πάει αυτή η παράδοση της τραβομάρας, πρόσεξε από ποια πλευρά κυρίως λειτουργεί όλος ο εξοπλισμός της ιππασίας. Θέλω να κάνεις δύο πράγματα λοιπόν. Πρώτα απ' όλα, κάθε φορά που αλλάζεις την πλευρά του αλόγου σου, να αλλάζεις απαραίτητα και τα εργαλεία από χέρι σε χέρι. Το ίδιο όμως όταν αλλάζεις και εσύ πλευρά. Όταν δηλαδή για κάποιο λόγο κάνεις μεταβολή. Αυτά θέλω να τα κάνεις έτσι ώστε το εσωτερικό σου χέρι, αυτό που είναι κοντά στο άλογο, να είναι αυτό που πάντα κρατάει το σκηνή. Έτσι ώστε αν συμβεί οτιδήποτε να έχεις πολύ καλύτερο έλεγχο και να μπορείς ανά πάσα στιγμή να φέρεις το κεφάλι του αλόγου προς τα εσένα και να κρατήσεις τα καπούλια του μακριά σου. Όλα αυτά θα τα καταλάβεις πολύ καλύτερα και με το επόμενο βίντεο που θα μιλήσω για το σκηνή και φυσικά μέσα από τις ασκήσεις εδάφους, ιδιαίτερα καθώς θα αρχίσεις να τις κάνεις και ο ίδιος. Το δεύτερο που θα ήθελα να κάνεις είναι να χρησιμοποιείς όσο μπορείς περισσότερο όλο το σώμα σου. Όσο λιγότερα μέλη του σώματός σου εμπλέκονται σε μια κίνηση, τόσο πιο εύκολα θα εξαντληθείς. Για παράδειγμα, πάλι στην άσκηση που ανέφερα προηγουμένως. Αν χρειαστεί να κάνεις πολλές επαναλήψεις και όλη η κίνηση γίνεται μόνο με τον καρπό, θα κουραστείς. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να ενεργοποιήσεις όλα τα μέλη του χεριού σου. Δώσε ενέργεια από όλο σου το σώμα. Από τον κορμό, την κλείδωση του ώμου, του αγκώνα, του καρπού, ακόμη και από τις μικρές αρθρώσεις των δακτύλων, για να εκτελέσεις την κάθε επανάληψη με πολύ περισσότερη άνεση και αρμονία. Επίσης, κάτι που θα βοηθήσει τρομερά την αίσθηση που έχεις με τη ράβδο και το σκηνή, αλλά και άλλα εργαλεία, είναι να δοκιμάσεις να τα οδηγείς με το δείκτη. Αυτό ήταν κάτι που συνήθισα να κάνω ιδιαίτερα την εποχή που πετάλωνα. Όταν χρειαζόταν να είμαι πιο προσεκτικός, όταν υπήρχε ανάγκη για περισσότερη ακρίβεια, αυτό που έκανα ήταν να γυρίζω τον καρπό μου και να απλώνω το δείκτη πάνω στο σφυρί. Έτσι, αντί να οδηγείς ένα εργαλείο με τον καρπό, ενεργοποιείς και όλες αυτές τις μικρές αρθρώσεις των δακτύλων και αποκτάς έτσι πολύ καλύτερη αίσθηση. Αυτό δεν ήταν κάτι βέβαια που το έκανα μόνο εγώ. Οι περισσότεροι πεταλωτές, αν τους παρατηρήσεις προσεκτικά,
το κάνουν όταν χρειάζεται και όχι μόνο. Επιπλοποιοί, τσαγκάριδες, γλύπτες, κοσματοποιοί, εδώ και εκατοντάδες χρόνια εφαρμόζουν αυτή την τεχνική. Μια ακόμη ιδιότητα, ένα ακόμη χαρακτηριστικό της ράβδου που θα ήθελα να γνωρίσεις, γιατί μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε ασκήσεις απευαισθητοποίησης, είναι ο κρότος. Για να καταλάβεις τι γίνεται, σκέψου το σαν ένα κυματισμό που κορυφώνεται αργά, αλλά πέφτει απότομα και γι' αυτό δημιουργείται αυτός ο ήχος. Για να αρχίσεις την εξάσκηση, θέλω να τεντώσεις το χέρι σου και τη ράβδο, έτσι ώστε το κορδόνι να κρέμεται ακριβώς κάτω από τη ράβδο εδώ μπροστά σου. Από αυτό το σημείο λοιπόν, θέλω να σηκώσεις σταθερά το χέρι σου, καθώς αφήνεις τη ράβδο να σε ακολουθήσει με μια μικρή καθυστέρηση, προτού το κατεβάσεις απότομα. Μπορείς να ξεκινήσεις την εξάσκηση όσο αργά θέλεις. Κράτησε το βλέμμα στο κορδόνι, όχι στο χέρι σου, ούτε στη ράβδο, και αυτό που θέλεις είναι να μεταφέρεις αυτή την κυματιστή κίνηση στο κορδόνι. Όσο αυξάνεται η ταχύτητα με την οποία το κάνεις, τόσο περισσότερο θα αυξάνεται και η ένταση του κρότου. Κάτι που πρέπει να έχεις υπόψη σου βέβαια είναι πως ο κρότος φθείρει τη δερμάτινη κατάληξη και αν το κάνεις αρκετές φορές, κάποια στιγμή θα χρειαστεί να την αντικαταστήσεις. Όπως καταλαβαίνεις λοιπόν, η ράβδος είναι πολύ χρήσιμη και τρομερά απαραίτητη για τις ασκήσεις απευαισθητοποίησης. Μάλιστα, αρκετές από αυτές τις ασκήσεις ανήκουν σε μια μεγάλη κατηγορία που ονομάζουμε απευαισθητοποίηση στη ράβδο και το κορδόνι. Κάποιες από αυτές τις ασκήσεις, για παράδειγμα, είναι η επαφή με τη ράβδο σε όλο το σώμα του αλόγου. Όταν τελειώσεις με αυτό, μπορείς να ελευθερώσεις το κορδόνι και να κάνεις το ίδιο σε όλο το σώμα του αλόγου και με το κορδόνι. Μετά βάζεις κίνηση και χτυπάς ρυθμικά τον αέρα. Όχι μόνο εδώ, δίπλα στο άλογο, πρέπει να χτυπήσεις όλη την ατμόσφαιρα που καλύπτει το σώμα του. Μόλις είσαι έτοιμος, τότε κάνεις το ίδιο και με το κορδόνι. Έπειτα το ίδιο, δημιουργώντας κρότους γύρω από όλο το άλογο. Μπράβο. Όταν τελειώσεις με όλα αυτά, έρχεται η ώρα να βάλεις λίγο ενδιαφέρον στις ασκήσεις σου και να πειραματιστείς με τα διάφορα αντικείμενα που μπορείς να προσαρμόσεις στη δερμάτινη θηλιά που βρίσκεται στην κορυφή της ράβδου. Το μόνο όριο εδώ πέρα είναι η φαντασία σου. Όπως ξέρουμε όλοι, οτιδήποτε αντικείμενο δεν βρίσκεται στο καθημερινό περιβάλλον του αλόγου μας, βρίσκεται αυτόματα στη μαύρη λίστα και μπορεί να προκαλέσει στο άλογό μας από μια ήπια ανησυχία μέχρι και ανακοπή καρδιάς. Είναι δική μας ευθύνη να το εκθέσουμε και να το εξοικειώσουμε σε όσο περισσότερα ερεθίσματα και αντικείμενα μπορούμε, έτσι ώστε τι είχαμε πει, να συρρικνώσουμε την ενστικτώδη αντίδραση και να ενισχύσουμε τη διαδικασία της σκέψης. Έτσι είπαμε ότι εξοπλίζουμε το άλογό μας με εμπειρίες και γνώση, δηλαδή με τα κατάλληλα εργαλεία που χρειάζεται για να αντιμετωπίσει μια αρνητική κατάσταση. Φυσικά τα αντικείμενα που θα χρησιμοποιήσεις πρέπει να ακολουθούν μια λογική κλίμακα. Δεν μπορεί να πετάξεις ξαφνικά το άλογο στο λάκκο με τα λιοντάρια και να το παρατήσεις να βρει την έξοδο μόνο του. Πρέπει να το βοηθήσεις, λειτουργώντας μέσα στα όρια που το άλογο νιώθει άνετα. Φυσικά, στόχος μας είναι να δουλέψεις αυτά τα όρια όσο μπορείς, αλλά αν το πιέσεις υπερβολικά, τι γίνεται, το άλογο μαθητής θα σβήσει και θα μπει στη λειτουργία φυγής. Μια καλή αρχή λοιπόν είναι ένα κομμάτι ύφασμα. Περνάς τη μία άκρη του μέσα από τη θηλιά και κάνεις ένα κόμπο για να στερεωθεί εκεί. Ωραία. Μετά μπορείς να πας σε ένα κομμάτι πλαστικό που κάνει λίγο θόρυβο και έχει και περίεργη υφή. Έπειτα μπορείς να πας σε μια σακούλα για ψώνια που κάνει και θόρυβο, έχει και υφή και κουνιέται και περίεργα. Η σακούλα δεν χρειάζεται να τη δέσεις κόμπο, μπορείς απλά να περάσεις το ένα χερούλι μέσα από τη δερμάτινη θηλιά και να κάνεις όλη την υπόλοιπη σακούλα μια μπαλίτσα και αν την περάσεις μέσα από το χερούλι
έχει στερεωθεί. Και τώρα είσαι έτοιμος να τρομάξεις το άλογο σου. Μπράβο. Σε πόσους από εσάς έχει τύχει να είστε έξω βόλτα και να δείτε κάτω μια σακούλα και αρχίζεις και σφίγγεσαι και λες μη φυσήξει και το άλογο καταλαβαίνει ότι σφίγγεσαι, αρχίζει και αυτό να κοιτάει τη σακούλα και γουρλώνει τα μάτια και είναι έτοιμο να εκραγεί και εσύ αρχίζεις προσευχές. Δεν θα ήταν ωραίο να κάτσεις μια ηλιόλουστη και χαλαρή μέρα όπως αυτή που δεν έχεις άγχος και πίεση και να πιάσεις το άλογό σου και να το βοηθήσεις να ξεπεράσει τη φοβία του? Μετά, μόλις το καταφέρεις αυτό, πήγαινε σε κάτι μεγαλύτερο και πιο τρομακτικό. Δοκίμασε μια μεγαλύτερη σακούλα για παράδειγμα. Τώρα βλέπω έχουν σε όλα τα ελληνικά σούπερ μάρκετ 2-3 μεγέθη. Δοκίμασε διαφορετικά χρώματα. Κυρίως το μαύρο, που είναι κυριολεκτικά το χρώμα του τρόμου. Έχεις συναντήσει ποτέ έξω στη βόλτα με το άλογο κανένα παπά ή καμιά γριούλα, όλα ντυμένα στα μαύρα? Έχει και τη μαγκούρα, περπατάει και κάπως περίεργα, ξέρεις και το άλογο σου είναι τι στο καλό είναι αυτό. Και αυτοί λένε μπορούμε να το χαϊδέψουμε? Ναι, βεβαίως, φυσικά και θέλεις να το χαϊδέψουν, αλλά με αργές κινήσεις, γιατί το άλογο μου νομίζει ότι είστε από άλλο πλανήτη. Γιατί είπαμε ότι συμβαίνει αυτό? Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν μαυροντυμένες γριούλες στο καθημερινό περιβάλλον του αλόγου μας. Αν μια τέτοια γριούλα το τάιζε και το καθάριζε κάθε μέρα, θα υπήρχε πρόβλημα? Προφανώς και όχι. Μην ξεχνάς ότι το φαγητό είναι ένα τρομερό κίνητρο. Αν μπω εγώ τώρα με μια σακούλα εδώ στην περίφραξη των αλόγων, ξέρεις τι θα γίνει? Όχι απλά δεν θα τρομάξουνε, θα με πάρουν από πίσω τρέχοντας. Γιατί ξέρουν ότι αν με δούνε με μια σακούλα, η σακούλα πάντα έχει μέσα μήλα και καρότα και θα τα ταΐσω. Δηλαδή η σακούλα όχι μόνο δεν τα τρομάζει πλέον, αλλά την έχουν συνδυάσει με κάτι θετικό. Όπως είπαμε λοιπόν, όσο περισσότερα άγνωστα αντικείμενα γνωρίζει το άλογο σου, τόσο το καλύτερο. Δοκίμασε μετά με μια σακούλα σκουπιδιών, ένα κομμάτι νάιλον, ένα μπαλόνι. Πραγματικά η φαντασία σου είναι το μόνο όριο. Επειδή κάποια στιγμή δυστυχώς αυτό το βίντεο πρέπει να τελειώσει, η συνέχεια στα σχόλια από κάτω που μπορείς να μοιραστείς μαζί μας τις δικές σου ιδέες και εμπειρίες. Οπότε θα τα πούμε εκεί ή πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα.